πάω να πάρω τη βαφή. Δεν ξέρω ακόμα τι χρώμα θέλω. Πάντως το μόνο σίγουρο είναι ότι θέλω λίγο το μαλλί μου πιο σκούρο. Δεν ξέρω ποιο χρώμα να πάρω. Έχω να διαλέξω. Jeffree Dahmer μουσική κάπως. Creepy. Πήρα 2 βαφές γιατί το μαλλί μου έχει μακρύνει πάρα πολύ. Και εύχομαι να φτάσουν οι 2 γιατί παλιά χρησιμοποιούσα 3 βαφές. Αν θέλετε, μαντέψτε στα σχόλια ποια απόκριση πήρα τελικά. Ή το 4 ή το 3. Και θα δείτε στο τέλος τι χρώμα πήρα. Δεν τα θυμόμουν τόσο μικρά, να σας πω την αλήθεια. Νομίζω τα πιο μεγάλα. Έχω λερωθεί και η πιτζάμα μου από κάτω έχει λερωθεί. Δεν πειράζει. Θα πρέπει να περιμένω 40 λεπτά. Εύχομαι να το έκανα καλά γιατί δεν έβλεπα. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Έκανα τα μαλλιά μου σκουρκαστανό. Βγήκε μαύρο, αλλά είμαι σίγουρη ότι θα ανοίξει, δεν θα μείνει έτσι 100%.